ο Αργύρης. Πώς λέγεται στα τουρκικά? Όχι, τι σημαίνει. Τσιφτετέλ είναι τουρκική τέτοια. Δεν ξέρω, για πες μου. Έλα. Στο μπουζούκι, δεν ξέρω αν έχεις την μπουζούκι από κοντά. Ναι. Μπράβο. Έχει 8 χορδές, δεν έχει? Τέλεια. Και είναι, ναι. Δεν είναι διπλές οι χορδές. Ναι, 4 διπλές. Τσιφτ είναι το διπλό. Τελ είναι η χορδή. Δύο χορδές. Δίχορδο. Καρσιλαμάς τι σημαίνει? Καρσιλαμά. Αντικριστός χορός. Αντικριστός χορός, ακριβώς. Το χορεύουμε στο ταψί. Καρσισίντα. Universitetin karşısında Καρσί στον ήλιο που κρεμάσανε. Sprint FM 89,2. Sprint FM ραδιοσού. Μπορντά. Πώς λένε? Οκ, Ανά, δεν ξέρω αν θες να πεις κάτι άλλο. Ναι, θέλω να πω Ναι. Ο Ντοξανσακής. Ρε παιδιά, μισό λεπτό. Ντοξανσακής. Μα μην γράφετε. Όχι, δεν σε γράφουμε. Ον καιρούς τραβώ γαϊδόρ. Λοιπόν, στο Τζότζο από Περιστέρι που μάλλον θα ακούει. Στο Τζόντα. Γιώργο λέγεται το παιδί, απλώς το λέμε Τζότζο. Τζόρτζο. Τον Κώστα και τον Αλέξη. Όλα μαζί. Πολλές φίλες έχεις. Στο μάτι. Αν ήμουν ακροατής θα σου έλεγα λογαριασμό, θα σου δώσω ρε παιδί. Μπακάλικο είναι. Βερεσέδια πολλά, λοιπόν. Ιωσήφιδη, γέλασε αγόρι μου, δεν είναι ανάγκη να το κρύβεις. Λοιπόν, και? Στην Άντα και στην Αγγελική. Γεια σου, Άννα. Καλό σήμερα στη Νέα Σμύρνη. Νέα Σμύρνη δεν είχαμε πολλούς. Έχουμε ένα-δύο. Και να είναι εδώ, είναι Είναι το τέτοιο. Καλύβα. Καλύβα του Μπαρμπαθωμά είναι τώρα. Δηλαδή. Της Κυρανδούλας. Καλημέρα. Τόση ώρα έκανες τη σκληρή μέχρι να πάρεις το ρεκτικό σου, Για να περάσουμε στον επόμενο. Καλημέρα. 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 Ναι, καλημέρα. Έλα ρε. Χάτι Κυριακή. Μα τι γίνεται. Έλα. Επίστευμα πήρε 44 αυτός εδώ, θα πάτε Είσαι καλά τώρα. Είσαι καλά να μου. Ο Νίκος Είναι είναι. καλά. Έλα. Ο Νίκος είναι. Έγινε σαμποτάζ να μου. Και έχει πει στη γραμμή στο διάλειμμα, άρα γιόντε εσένα πρέπει να βάλουμε στα τηλέφωνα. Μόνο εσύ είσαι σωστός να μου. Τι δεύτερη φορά, 2 στα 3. Νίκο. Ναι, όχι Δημήτρη. Μίτσο. Κίτσος. Έλα. Θα την Κυριάκη ο Γάβρος. Έλα Κίτσο μου. Για λέγε. Έλα, τι να πω για το quiz. Έλα. Κάτσε εδώ, θα ξεχάσω το σκρούτζα με εδώ όλη την παρέα να μου. Όλοι κρύβουμε ένα σκρούτζ μέσα μας. Λοιπόν, πώς ποιος τον έφερε ο Άπτουλ, Ναι. Κλασικά, Θα τον πάει ο Αργύρης πίσω. Θα τον πάει ο Αργύρης πίσω. Σου λέω, Λοιπόν, να τον ψάξετε μόλις θα φύγει όμως, Βέβαια, τι είναι. Βλέπω να λείπει ο μισός σταθμός. Εδώ παίρνει. έφερε ένα CD και πήγα να τα κουμπίσω εγώ και μου λέει ένα 500. Η αφή, ένα 500. Λοιπόν. Απίστευτο. Για πες ρε μεγάλε. Blues. Blues. Ναι. Και με κάλυψε εκεί η κοπελιά που έλεγε ότι γίνονται όλα εκεί πέρα. Είναι και εύκολος χορός, εκεί στα βάρκα πηγαίνω, έρχεσαι. Ωραίος και bam on the point. Καταπληκτικό, ναι. Όντως. Και Αργύρη σου έχω κάτι από χτες να σου πω. Μας είπες για τη ζωοβό που πήγε και την εκκλησία, δεν μας είπες για το δίπλα, για το γήπεδο τι γίνεται. Το γήπεδο, έλαντε. Τώρα θα το φτιάξει ο Ντεντιδάκης όταν θα βγει. Το Ντεντιδάκης? Όχι, δεν ξέρω ποιος θα βγει. Τι είναι αυτό ρε Αργύρη? Τι κάνεις εκεί, Ιωσήφιδη, τι κάνεις εκεί πέρα? Λοιπόν, για να δω αν είσαι πραγματικός Χατζικυριάκη, ότι θα μου πεις πώς λεγόταν η περιοχή αυτή. Καμπάς. Μπράβο ρε μεγάλε. Ο Καμπάς αυτός που παίζει στον Παναθηναϊκό. Όχι, του Καμπάλ λέγαμε εμείς. Πηγαίναμε και παίζαμε μπάλα πρώτα και μετά φτιάξαμε ένα γήπεδο μπάσκετ και παίζαμε μπάσκετ. Καμιά σχέση με τα δίπλα κρασά. εκεί πέρα κάτι. Ιδρύτηση, καφέ, γάλα, Καμπά. Γιατί τώρα περίμενε ότι τόσο καιρό θα λέει ότι είναι από το Χατζικυριάκιο και θα είναι fake. Καλώς ρε Μίτσο. Γεια σου ρε Μίτσο. Γεια σου ρε Μίτσο. Καλό ξημέρωμα. Για να περάσουμε στον επόμενο Παρθενό ή Παρθενά. Καλημέρα. Τι είναι αυτό? Έλα, Παρθένε. Έλα. Ναι. Μπογιόρομ. Οχ, κόλλησε. Καλά. Έλα. Ο Σκέλντιν. Να με. Ποιος? Εγώ. Ναι.
Πατατράκ, ο οποίος σας ακούει. Καφετέρια Πατατράκ. Ναι, στο Λοιπόν, Περιστέρι. Πατατράκ. Να πάτε να Πατατράκ το Μας ακούς? ακούς, ναι. Πατατράκ τα ακούς? Όχι, πλάκα, γιατί να μην έρθει και ο κύριος Πατατράκος εδώ. Παιδιά, Να sorry, του κάνουμε αν την είναι- καφετέρια την καλύτερη και την... Πατατράκα χωρίς να τράκα. γίνεται το σως εκεί πέρα. Παιδιά, έκανα γκάφα, sorry. Όχι την κάφα. Είσαι καλά τώρα. Πού εργάζεστε κυρία Ελευθερία? Δεν Σε δημόσια εργάζομαι. υπηρεσία δεν δεχόμαστε. Δεν εργάζομαι, Σε- δεν εργάζομαι. Α, δεν εργάζεται. Ναι, προσπαθώ να δώσω Πανελλήνιες, αλλά θα δούμε. Α, Πανελλήνιες. δεύτερη φορά. Πας σε φροντιστήριο? Ναι, αρχίσαμε βέβαια. Ποιο είναι το Ποιο είναι το φροντιστήριο? φροντιστήριο λοιπόν? Εύκολα τα βρίσκουμε εμείς. Αυτό, θα μιλήσεις στο φροντιστήριάρχη εκεί, Ναι. πώς το λένε αυτόν. Δεν υπάρχει τέτοια λέξη. με Ωραία, συγχωρείς. γιατί ξέρω Στα ότι ρεβίθια γονάτισε με το παιδί πιάσαμε κουβέντα εντελώς τυχαία και μου είπε ότι ακούει Spring FM. Αυτό που λέω, έχει το φροντιστήριο. Όχι, με τον με τον Κώστα, Κώστα. την Καφετέρια, Ορίστε. την Πατατράκ. Λοιπόν, μίλησε του Κώστα. Κώστα, μας ακούς? Λοιπόν, αφού Αν μας ακούς λοιπόν ακούει, πάρε Κώστα, τηλέφωνο. Έχουμε πει 6 φορές το Πατατράκ, και αυτό που το είπα τώρα 8, 7. Και παιδιά και σε κάτι φιλάρε στην Πάτρα. Καφετέρια. Δεν ξέρω αν ακούνε. Ούτε εμείς. Καφετέρια είναι η Ιωσήφιδη μου. Πατατράκ. Καφετέρια Πατατράκ. Δεν έχετε πάει. Το έχεις πει 10 φορές. 10 φορές. Θα αρχίσουμε να χρεώνουμε πλέον. δηλαδή Κώστα είπαμε μας. οι πρώτες 10 φορές δικές σας. Θα πάρεις τηλέφωνο και μετά- τον κύριο συζήταμε. Αργύρη, τον κύριο Αργύρη Παγαρτάνη. Γιατί, ρε παιδιά, Είναι μπαίνα. τις περισσότερες ώρες εδώ, Γι' αυτό εκτός είναι Το κορόιδο της Σαββατοκύριακης. ιστορίας. Την Κυριακή είναι μετά τις 4. Ναι, μετά τις 4 μπορείς να το βρεις, κύριε Κώστα, εδώ. Τιμές καλές. Ρίψατε σημείωμα, επιστρέφω Οικόπεδα με αμέσως. δόσεις, ως νερό τηλέφωνο. Ρίξατε σημείωμα, επιστρέφω αμέσως. Δεν Ακριβώς. σας πιστεύω. Λοιπόν. Παιδιά, είσαστε καταπληκτικοί σήμερα. Να σε καλά. Always, Και always είμαστε. ελπίζω να τα ξαναπούμε. Οκ, Να μην το να λες είστε έτσι, καλά. γιατί δεν Καμία θα φορά. μας βάλουν και καμία carefree σχέση σε με λίγο. Always το ακούς. Carefree και διάφορα Όχι, τέτοια. όχι, όχι, παιδιά, δεν ψάχνουμε για Και χωρίς διαφήμιση. και χωρίς κάτι τερά. άλλο, παιδιά. Δεν ψάχνω. Εγώ τα Χωρίς διαφημίσω. Τα διαφημίσω και χωρίς τερά εγώ. Παιδιά, μ' ακούτε. Μ' Α, ακούτε. βέβαια, βέβαια. Νομίζω παρέα. ότι η καλύτερη Σ' διαφήμιση ακούμε, για μας Ελευθερία. που θα μας Κάτι πήγαινε. άλλο. Κάτι είπατε πριν ότι οι γυναίκες απέχουν και από τη χθεσινή εκπομπή δεν σημαίνει. Για να αρχίσουν να παίρνουν, γιατί δεν τα βλέπω καλά. Δώσεις και εσύ κανένα έναυσμα ρε παιδί μου, γιατί Ναι, και εμείς. κοίταξε, εγώ άμα βάλω τις παρέες μου μόνο να πάρουν, δεν πρόκειται να πάρει άντρας, γι' αυτό άστο καλύτερα. Α, δεν νομίζω. Για να μπούμε στη φρύζα και στις κόντρες. Πρόκληση. Κόντρες, ναι, πρόκληση. Μόνο χοντρή. τα στήθη του Αλέξη από το χαλάδρι να προτάξουμε. Και έχει Να σου μεγάλο. πω, τώρα άντε μην πω καμιά κακιά κουβέντα. Και του Αμπτούλ εδώ, ο οποίος... Αμπτούλ, τι? έχεις ακούσει Αμπτούλ εδώ? Όχι. Για άκουσε Τον λίγο έχω Αμπτούλ. ακούσει. Όλο. Αυτό έπρεπε να γίνει πιο μετά. Λοιπόν, Έγινε παιδιά, λοιπόν, καλή νύχτα. Να σε γεια καλά, χαρά Ελευθερία. σου, Ελευθερία. Τα παιδιά κάτι ήθελαν να πούν. Α, ο τέτοιος. Ναι. Έλα, Σκρούτζ. Χαιρετίσματα στην αδερφή μου και στις φίλες Σάνι και Σίντι και πιο πολλά στην Κατερίνα από Νίκαια. Πολλούς Και φίλους. να μην ζηλεύει, η Κατερίνα είναι φίλες οι άλλες. Ο μόνος σου φίλος είναι τελικά ο Αμπτούλ. Αρχίζω και ανησυχώ. Εγώ τα χαιρετίσματα στη Γική, στον Νίκο, στον Γιώργο και στον Δημήτρη, στον Άξ που κάνει βέβαια τη δουλειά. Τη μαμά, μαμά βάλε Τη το μαμά, θερμοσύμφωνα. μαμά, το φαΐ να είναι έτοιμο όταν γυρίσω μαμά και ναι, αυτά. Έτσι. Απίστευτο. Λοιπόν. Γραμμή, καλημέρα. Καλημέρα. Ποιος? Διονύσιος. Ο σκυλόσοφος. Μπράβο αυτός. Μπράβο, ναι. Από Αργυρούπολη. Γεια σου Διονύση. Αλήθεια, κάνετε? παιδιά, υπήρχε Διονύσιος ο σκυλόσοφος. Ναι, από τη Λάρισα. Μπράβο, ναι. Σκηνή της ήταν. Βέβαια. Λοιπόν, σήμερα είστε φοβεροί, από τις καλύτερες εκπομπές. Για κάτσε τις άλλες φορές τι είμαστε, τρομεροί δηλαδή. Ναι. Φοβερή και τρομερή. Φοβεροί και τρομεροί. Τέλος πάντων, λοιπόν, εγώ θα ψηφίσω Ζεμπεκιά, Ζεμπεκιά. Ζαμπέτα. γιατί άμα έχεις πει και ένα-δυο, βλέπεις αγγελάκια. Και χορεύεται έτσι, κάνουν κάτι Σαν τα ζεμπέκι. τι πίνεις. Ναι. Τα ακούς Τέλος το τι πάντων. πίνεις. Για λέγε. Λοιπόν, θα πω ένα ανεκδοτάκι. Ναι, βέβαια, άντε και δεν ακούσαμε σήμερα. Μιλούσε η Ελενίτσα με την Κετούλα, ξέρω εγώ. Οπότε λέει η Ελενίτσα, ξέρεις, λέει, είδα το πουλάκι του Κωστάκη. Λέει, και πώς ήταν, λέει. Να, λέει, σαν φιστικάκι. Τι, τόσο μικρούτσικο? Όχι, τόσο αλμυρούτσικο. Καλό Διονύση. Λοιπόν, Να είσαι καλά. είμαι... Το μικρόβιο των τριών σωματοφυλάκων έχει μπει και στο οικονομικό Αθηνών. Εκεί, ας πούμε, εντάξει, εκεί που είχα γνωρίσει αρκετά παιδιά, αλλά τώρα με τους σωματοφύλακες φτιάξαμε εκεί πέρα blog. Σε λίγο θα φτιάξουμε και σύλλογο.
Το οικονομικό Αθηνών. Οικονομικό Αθηνών, ναι, εκεί στη Σίνα. Πώς το λένε μαθηματικά 2 τον καθηγητή? Μαθηματικά για τον καθηγητή, εμάς μας έκανε ο Κοκοτσίδης. Όχι ρε, μου ήταν ένας άθλιος. Ένας τι? Άθλιος, κακός. Ο κακός, κουφάς. Σκουφάς. Ναι, αυτός είναι ο κακός. Με μια πίπα εκεί πέρα μας βουχτίζει. Ένα φιλαράκι που... Καλά, κάπνιζε ώρα μαθήματος. Ποια ώρα μαθήματος? Εδώ γράφαμε εξετάσεις. Ναι, να τα βγάλουμε αυτά, να τα βγάλουμε τις καταγγελίες. Ναι, καταγγέλω. Σας ακούμε, είστε στον αέρα. Ναι. Θέλω να Μου είστε καταγγείλω στον αέρα. Μπράβο. Χαίρομαι που καταγγέλλετε να περάσουμε στον επόμενο. ότι έγραφα πολιτική 2 και ο κύριος, εν λόγω κύριος, ήρθε με την πίπα από πάνω σου και εγώ είχα μπουχτίσει. Δεν τον απόθυσες, αγόρι μου. Είναι και κάπως, ας πούμε, έτσι, χιλιογραμμάρια. Και τέλος πάντων, εντάξει, δεν το ξέρω τον άνθρωπο, δεν μου έχει κάνει ποτέ μάθημα, αλλά ειδικά αυτή η πίπα είναι άλλο πράγμα. Αυτή είναι δήλωση λοιπόν. Αυτή η πίπα, ρε παιδί μου, είναι άλλο πράγμα. Ιωσήφιδη να κρατηθεί στα πρακτικά. Αυτή η πίπα είναι άλλο πράγμα. Αυτή η πίπα είναι το κάτι. Τελείωσε. Είναι άλλο πράγμα να μπει παρακαλώ στα σήματα εκεί ακάλυπτε εκεί που φτιάχνει τα διάφορα τα κόλπα. Θα τηλέφωνο και θα λες η πίπα. Κορνίλια Γατούλη. Κατεγράφει μεγάλη. Όχι ρε παιδιά, μην με καταγράψετε τώρα στα πίπα, θα έχουμε προβλήματα. Αυτή η πίπα είναι άλλο πράγμα. Λοιπόν, να σε καλά Διονύση. χαιρετισμούς. Γεια χαρά. Καλό ξημέρωμα σε όλα τα παιδιά Πρέπει λοιπόν να του προσέχουμε οικονομικού. τι λέμε. Πρόεδρε. Ξέρεις, εδώ περιμένουν όλα εδώ για να καταγραφούν. Τον Ιωσήφιδη τον περιμένουν απ' έξω τώρα. Αυτή η πίπα είναι άλλο πράγμα. Μπράβο, μεγάλε, μπράβο. Λοιπόν, το τραγουδάκι το έχουμε βάλει. Λοιπόν, είναι Παρακαλώ. στο FM. Καλημέρα. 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 Ντίνα από Καλυθέα. Έλα ρε Ντίνα. Γεια σου, Δίνα. Τινάκι. Καινούργια είναι η Ντίνα, δεν είναι Α, νέα. πρώτη φορά παίρνεις Δίνα. Φες τα. Να τις χιλιάσεις. Άλλες Από Καλυθέα, 999. Μπράβο, μπράβο. Για πες μας λοιπόν τώρα Ντίνα, να τελειώνουμε. Κλαίς. Κλαίει ρε παιδιά. Δεν κλαίει. Από ναι, ενθουσιασμό, πρώτη φορά παίρνει. Ενθουσιασμό. Για πες ρε Ντίνα. Τρελή, ναι. Έλα. Για το quiz. Για το quiz, ναι. Κριτική χώρη μάλλον. Μάλλον ή σίγουρα. Μάλλον ή με άλλην. Σίγουρα. Σίγουρα, όχι μάλλον. Ναι. Πας με άλλον ή με άλλον? Πού? Οπουδήποτε. Στον κριτικό χώρο. Όχι στον πυρήγχιο. Ξέρω εγώ από στοίχη. Όπως τύχει. Όπως κάτσε. Μάλιστα. Ωραία. Φίλο, καλημέρα. Καλημέρα. Ποιος? Λευτέρης. Γεια σου, Λευτέρη. Τι γίνεται? Γιατί παίρνεις κάθε μέρα, Λευτέρη? Τι να κάνουμε τώρα. Κλάτς. Όχι κλάτς, μη παιδιά, όχι μη. Όχι. Κλάτς. Κάναμε στον Αλέξη. Όχι, δεν έχει κλάτς. Τώρα γιατί? Γιατί? Για πες μου, πόσες φορές πήρες αυτή την εβδομάδα? Σχεδόν κάθε μέρα. Κλάτς. Μου θυμίζω το μαλούχο. Γιατί που κλείναν την πόρτα εκεί στη Αλήξη στο ναυτικό και λέει σου ζήτω. Μη φωνάζω ρε παιδιά γιατί θα μαζευτεί πολύ κόσμος. Μιλάμε λοιπόν με τον Λευτέρη. Ναι. Και του λέμε χλάτς. Γιατί ξαναπήρες του Του λέω λέει. γιατί ξαναπήρες, πήρες δεχτές, δεν πήρες, ναι. Του λέω γιατί ξαναπήρες, κλάτς. Και μου λένε τα παιδιά, όχι μην το κλείσεις, ξέρω εγώ, εντάξει. Το ρωτάω, πόσες φορές πήρες? Όχι, Αυτή την εβδομάδα σχεδόν λέει κάθε μέρα. Κλάτς. Το κλείσαμε. Καλά που μου το είπατε. Πάω να δω το Επόμενος. Λευτέρη είπαμε, το... Έριξε μια παπιά. Κρίση. Αυτό είναι κρίση όταν το κάνεις. Μπιπ. Έγινε Χρήστο. Λοιπόν. Έχεις ακόμη 999 φορές. Να σε καλά. Να σε καλά. Καλό ξημέρωμα. Πάμε στην επόμενη. Γραμμή, καλημέρα. Μωρέ Μίτσο, το παιδί έπεσε στον πηγάτη. Δεν πειράζει μωρή, τα κάνω με άλλο. Ποιος είναι? Καλημέρα Κατερίνα, μην μου κάνετε κλάτ. Δεν πειράξτε. Κλάτς. Τι κακοί είστε σήμερα. Τέτοια εκπομπή πρέπει να κάνουμε. Οι τρεις σωματοφύλακες και τα πολλά χλάτς. Παιδιά, σήμερα είμαστε ιδιαίτερα κακοί. Κλείσαμε τον Αλέξη να φανταστείτε έτσι. Και το Λευτέρη. Και την Κατερίνα. Κατερίνα.
Και το στιβικό που δεν πήρε. Και την ηρώ που δεν πήρε. Επόμενο, καλημέρα. Ό,τι δεν έκανα χολόχας θα το κάνω τώρα. Λοιπόν, καλημέρα. Ποιος? Βασίλης από Λευσίνα. Γεια σου Βασίλη. Έλα παλιοσυρά. Πώς? Παλιοσυρά. Για λέγε Μπίλη. Λοιπόν, ψηφίζω το χορό της κοιλιάς. Το χορό της κοιλιάς. 2 ψήφοι στην Ή τους κοιλιά. ψήθυρους καρδιάς. Κερατό και ο Μεντώνης. Ναι. Λοιπόν, Για λέγε Βαγγέλη. Λοιπόν, πώς λέγεται λέει το διαζύγιο στα Ιαπωνέζικα. πώς λέγεται, καινούριο, ναι. Για πες. Τάχαλα τα χάλασα. Τα χάματα Είναι χάλασαν. σου αχύλινα αυτά. Πώς λέγεται ο θείος του Ηλία. Ηλίθιος. Ωραίος. Και πώς λέγεται λέει η γυναίκα. Κάτσε εδώ, κάτσε. Πώς λέγεται ο ανιψιός του θείου του Ηλία? Πανηλήθιος. Ο Χίλιας. Πώς λέγεται ο μικρός γιος του Ηλία? Πώς? Ηλιόσπορος. Φοβερά πράγματα. Για προχώρα. Πώς λέγεται λέει η γυναίκα που πουλάει τον άντρα της. Ανθρωπούλα, ξέρω. Πούλμαν. Πώς λέγεται ο σκύλος Ναι. που φυλάει τη φάρμα? Πώς? Μαντρόσκι. Φαρμακείον. Και πώς λέγεται ο φύλακας της φάρμας? Βαγγέλης. Λοιπόν, νομίζουμε ότι Βασίλη σε κατατοπίσαμε πλήρως. Καλό Σαββατοκύριακο, να είσαι καλά. Επίσης. Ακούγονται κάτι διάφορα. Ποιος τσιρίζει από πίσω? Τι βίζει είναι στο σωστό. Έτσι θα κάνει. Ποιος είναι? Τι κάνει ένα καναρίνι 200 Για κιλά πες. πάνω στο δέντρο, Αυτό το θυμάσαι, λέει τι κάνει ένα καναρίνι 200 κιλών πάνω σε ένα δέντρο. Τσίου. Λοιπόν, πώς είπαμε εδώ πέρα? Ένα εύκα. Να ευχαριστήσουμε οπωσδήποτε τα παιδιά που ήρθαν εδώ. Πραγματικά. Το Σκρούτζ, τον Αμπτούλ, Τους Γιάννηδες. Λοιπόν, 4 φορές. Αλλά σε πάω σπίτι σου ρε. Θα σε κάνω ρε. τα παζαρέματα, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Έτσι. Παιδιά, μας ανεβάζατε κι εσείς που ήσασταν εδώ. Έτσι, οπότε Και χιονάτι, αναγκαστικά τώρα, ναι, και Φυσικά χιονάτι, και το ευχαριστήσουμε και το χιονάτι. Οπότε αναγκαστικά κάνουμε χλάτς τώρα μέχρι τη Δευτέρα, Ναι. Υπάρχουν και χειμώνα, τώρα κάθε σπίτι περιμένει το χειμώνα. Κορνίλιο λένε τη γάτα που πέρασε τα πάθη. Κάτω απ' την καρέκλα τι της έμελε να πάθει. Όμως η γριούλα που το είχε ψηλιαστεί εύτης πάντα της έλεγε να φύγει από εκεί. Κορνίλιε, μα Κορνίλιε, φύγει από εκεί κάτω. Θυμήσου πως σου βγάλανε το όνομα απ' το χάρτο. Κι ο άλλος ο ξενιάντροπος που τα ρίχνε στη γάτα έκλανε σαν τρακτέρ, σαν στην Καλαμάτα. Έτσι του βγήκε το όνομα, έφτιαξε κι άλλο σήμα. Μπορώ όμως να κουνήσω κι εγώ του ηχού το νήμα. Μετά παίρνει ο Αλέξης γεμάτος με θυμό, μια σκυλίδι παίρνουνε χωρίς σταματημό. Σας δίνει συμβουλές για να αντιμετωπίσετε το σοβαρό το πρόβλημα και αμέσως να τους κλείσετε. Κάτι να κάνετε στα μούτρα κάθε τύπου που παίρνει δεύτερη φορά χωρίς σημάδια ήχτου. Συνεχίστε ρε παιδιά, έτσι όπως τώρα. Κάντε εκπομπή, μην κοιτάτε όμως την ώρα. Για πες μας και εσύ, πολύ την ώρα μίλαγες. Τι είναι λοιπόν οι τρεις σωματοφύλακες? Ο ένας είναι το ουίσκι, ο άλλος είναι το τραμπούι και ο άλλος είναι το κερασάκι. Αν λείψει κάτι από τα τρία, δεν είναι αυτό που είναι. Και τους πιάνουν οι Ζουλού, έτσι. Οπότε τους πάνε στο χωριό και έρχεται ο φύλαρχος και λέει κανονικά θα σας είχαμε ήδη φάει, αλλά επειδή είμαι στις καλές μου σήμερα ξύπνησα καλά,
θα σας κάνουν μια δοκιμασία. Και όποιος την περάσει, σώζεται. Όποιος δεν περάσει, πάει στη σχάρα, ας πούμε. Οπότε φέρνουν ένα κλουβί γεμάτο παπαγάλους, έτσι. Αυτό τους λέει έχει μέσα 1000 παπαγάλους. Οι 999 είναι θηλυκοί, ένας είναι αρσενικός. Όποιος βρει τον αρσενικό βέβαια σώζεται. Πάει ο Άγγλος, θα τον βρεις, λέει, δείχνει έναν, αυτός. Όχι, λέει, τον τρώνε αυτόν. Πάει ο Γάλλος. Στον γκριλ. Ναι, στον γκριλ, κλασικά. Πάει ο Γάλλος εκείνος, όχι, στο φούρνο μικροκυμάτων ο Γάλλος. Τρίβανε τα στομάχια τους, έρχεται και ο Έλληνας, λέει, τι θα γίνει, θα τον βρεις εσύ? Κάνει ο Έλληνας, όχι μόνο θα τον βρω, αλλά θα τον κάνω. Πιπ! Τον μπούστι λέει. Οπότε ξέρεις, πετάγεται ένας παπαγάλος μέσα από το κλουβί και λέει θα μου κλάσει τα αρχίδια. Και λέει νάτος. Τώρα αυτό είναι αληθινό ρε παιδιά, έχετε βάλει κασέτα από μέσα. Είναι κασέτα με... Πρώτη μέρα ακούς την εκπομπή, έτσι. Ναι, ναι. Λοιπόν, έχεις χάσει πολλά επεισόδια, πολύ γέλιο. Εντάξει, θα αρχίσω να το ακούω τώρα. Αυτό το φοβερό γέλιο που ακούγεται από μέσα στο... Για βάλτε μια φορά να τα ακούς έτσι και εδώ. Για ακού. Και δεν είναι στην καλύτερη του στιγμή. Καλό, καλό. Λοιπόν, αυτός είναι ο τρίτος της παρέας μας. Είναι ο τρίτος σωματοφύλακας. Η εκπομπή λέγεται 3 σωματοφύλακες. Ποιος είναι ο Πόρθος? Αυτός είναι ο Άθος. Ο Άθος. Ο Πόρθος είναι ο Γιώτης. Και εσείς ο Άραμης. Και εγώ είμαι ο Άραμης, ξέρεις. Ο Άγαμης που λένε στα γαλλικά. Καλά, ήταν σπαστικό όταν πήγα να δω το Pulp Fiction που ήταν ένας ηλίθιος από δίπλα ο οποίος γέλεγε κάπως και και μας την είχε σπάσει την τέλεια. Και το γελιόν τη γέλεγε, ξέρεις, στα πιστολίδια, ας πούμε. Κλασική περίπτωση. Ακούς, ο Σταύρος λείπει αυτή τη στιγμή σε άδεια. Και επειδή το γέλιο του είναι από τις μασκότ της εκπομπής, δηλαδή... Είναι άλλο γέλιο αυτό. Όχι, είναι το γέλιο του Σταύρου. Είναι το γέλιο του Σταύρου. Μια καλή φάση. Ναι, και το βάζουμε και το βάζουμε για να το θυμόμαστε, ξέρεις. Για πες και το άλλο, λοιπόν. Λοιπόν, άλλο ανέκδοτο. Πέφτουν τώρα 100 άνθρωποι μέσα στη ζούγκλα, μεταξύ αυτών και μια γριά. Αλλά πολύ γριά, μιλάμε 180.004 χρονών. Αυτό λίγο μάλλον το ξέρουμε, αλλά δεν το σπάμε. Ναι, μήπως το ακούσει και κανένας που δεν το ξέρει. Και τέλος πάντων τους πάνε στο φύλαρχο, φωνάζει ο φύλαρχος στο Δήμιο. Λέει πρέπει να τους εξαφανίσεις αυτούς, σκότωσέ τους. Τι να τους κάνω, λέει. Ρίχτω στα λιοντάρια, ξέρω εγώ. Λέει και τη γριά να ρίξω. Λέει βέβαια και τη γριά θα ρίξεις, ρε μάνα σου είναι. Τέλος πάντων τους πετάει, τρώνε τα λιοντάρια, εστουμπόσαν κάποια στιγμή, σώζονται οι 50, μεταξύ αυτών και η γριά. Φωνάζει ξανά το Δήμιο ο φύλαρχος, λέει σκότωσέ τους αυτούς. Τι να τους κάνω, ρίχτους λέει στο λάκκο με τους κροκόδιλους. Και τη γριά να ρίξω. Ναι ρε μαλάκα, λέει, γιατί η μάνα σου είναι η γριά. Θα τη ρίξει και αυτή. Ρίχνουν τους κροκόδιλους, ξέρεις, χλάπα οι κροκόδιλοι, φουσκώσανε, σώζονται οι 30, μεταξύ αυτών και η γριά. Τι να τους κάνω αυτούς, ρίξω στο λάκκο με τα φίδια, λέει, και τη γριά να ρίξω. Λέει βέβαια, γιατί η μάνα σου είναι. Ρίχνει και τη γριά, ρίχνει και τους άλλους 29 ας πούμε, τσιμπάν τα φίδια, σώζονται οι 10, μεταξύ αυτών και η γριά. Τι να τους κάνω τώρα αυτούς, λέει. Πάρ' τους και πιπ, και τη γριά, λέει ο Δήμιος. Οπότε πετάει τη γριά και λέει, γιατί ρε μαλάκα μάνας είμαι. Ρίξε και το γέλιο του Σταύρου. Άψογα. Καλά. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια. Νέλσον Μαντέλα από Γέρακα είμαι. Έλα. Τι κάνετε? Πώς το Γέρακα, επίσκεψη? Ναι, έχω κάτι πατριωτάκια εδώ. Τι να κάνουμε εδώ στον αγώνα? Λοιπόν, παροιμία. Τον αράπη και αν τον πλένεις, ξέρει κι άλλο μονοπάτι. Όσα δεν φτάνει αλεπού πηδάει και τα πιάνει. Αυτό είναι. Στον κουφού την πόρτα, πάρ' την πόρτα και φύγε. Λοιπόν, τα παιδιά. Τι έγινε, σου είδε καλά? Καλά. Πριν πεινάσανε, πεινάγαν. Το ξέρεις. Πριν πεινάσανε, πεινάγαν. Πριν πεινάσουνε, πεινάγαν. Για λέγε. Τι να πω. Ανεκδοτάκι να πω. Έλα. Λοιπόν, ήταν ένα κλουβί με σπουργίτια. Καναρίνια μου. Και ήταν πάνω τα αρσενικά και κάτω τα θηλυκά. Τέλος πάντων του ήρθε η όρεξη ενός καναρινιού, ανοίγει μια τρύπα, κατεβάζει ένα σπάγκο με ένα μήνυμα. Το ανοίγει το καναρινάκι εκεί πέρα και διαβάζει. Ωραίο μου καναρίνι. Βεβαίως. Αν θέλεις να κάνουμε έρωτα, το ξέρεις. Τράβα το σκηνάκι. Αυτό είναι με το τρένο. Τώρα, το γέλιο λοιπόν, το γέλιο το οποίο έχουμε ηχογραφήσει. Αυτό του Βρανά,
Αυτό του Σταύρου και των υπολείπων βέβαια. Μπήκε από αυτό το ανέκδοτο. Μπήκε από αυτό το ανέκδοτο, ναι. Σοβαρά. Και στο τέλος ακούγομαι εγώ που λέω μπράβο Βαγγέλη. Ναι. Γεια σου Βαγγέλη, κάτι ο οποίος το είπε με κοπέλα η οποία στο τρένο. Ναι, ήταν στο τρένο και δεν είχε πού να κοιμηθεί. Μπράβο, ναι. Και τη βάλαν πάνω από ένα τύπο, ξέρεις αυτά τα γνωστά εκεί πέρα. Και της μάλλον κάτω από ένα τύπο. Και της πετάει αυτό στο χαρτάκι και λέει ωραία μου κυρία. Το είχε πει εκπληκτικά ο Βαγγέλης, ωραία μου κυρία. Αν θέλετε να κάνουμε έρωτα. Είναι το πιο ωραίο, έτσι, πιο ωραία απαγγελία μετά το με λένε Γιωρίκα και οδηγώ Νταλίκα, το οποίο ήταν, δεν ξέρω αν το έχεις ακούσει. Γιωρίκα και οδηγώ Νταλίκα. Με λένε Μικέ και πάω σε μάσκε. Μιλάμε για πολύ γέλιο. Για να πούμε το τέλος αυτού του ανέκδοτο, γιατί ούτε ο φίλος το είπε, αλλά ούτε εμείς το είπαμε. Ωραία μου κυρία, αν θέλετε να κάνουμε έρωτα, τραβήξτε το σκηνάκι μία φορά. Αν δεν θέλετε, τραβήξτε το 30 φορές, τις τελευταίες 10 πολύ γρήγορα. Λοιπόν, να πω ένα για τον Ιωσήφιδη, ένα αμερικάνικο. Λοιπόν, ήταν 3 Μεξικάνοι γνωστοί, έτσι, βαρετοί τύποι, ας πούμε, με τα σομπρέους, κοιτάζαν προς το κοιμόσαντα, ας πούμε. Περνάει ένα τζάμπο τζετ από πάνω, μετά από μια εβδομάδα ξυπνάει ένας. Χωσέ, πέρασε ένα αεροπλάνο από πάνω. Μετά από μια εβδομάδα ξυπνάει ο δεύτερος. Ναι, αμίγκο, λέει, το είδα κι εγώ, το άκουσα μόνο κι εγώ. Μετά από μια εβδομάδα την τρίτη ξυπνάει και ο τρίτος. Θα γίνει ρε παιδιά, μας αφήσει, θα κοιμηθούμε και λίγο. Πολύ καλό. Αυτό ήταν μεξικάνικο, δεν ήταν αμερικάνικο. Πρόσφυγες, εντάξει. Να σε καλά, ρε καλά. Έλα. Και ένα καλό τελευταίο. Λοιπόν, 3 φυλακισμένοι, γρήγορα το πω. Τι να κάνουν, τους επιτρέψαν να πάρουν από ένα πράγμα οι θεσμοφύλακες για την υπόλοιπη ζωή τους, έτσι. Βγάζει ένας από το... Τάβλιο. Ναι. Ναι, το ξέρω, πες. Από το πουκάμισό του ένα τάβλι. Λέει ρε, τι είναι αυτό? Να, τάβλι, λέει. Θα παίζω εδώ, λέει, και πλακωτό και τέτοια, λέει, εντάξει, θα μου περάσω τα χρόνια. Βγάζει όλες από το πουκάμισο μια τράπουλα. Τι είναι αυτό? Τράπουλα και πασχέτζα θα ρίχνω, λέει, και δηλωτή και απ' όλα. Λέει και ο τρίτος βγάζει ένα ταμπόν από το πουκάμισο. Λέει, τι είναι αυτό? Δεν ξέρω, φίλε, αλλά στο κουτί λέει ότι μπορώ να παίζω και τένις, λέει, και σκοπό μπορεί να κάνω. Πίστευτο. Πάει πέθανε όλο. Τρομερό. Και κολύμπι, κολύμπι τένις. Αμάν. Να σε καλά. Λοιπόν, παιδιά, φυλάκια στα Βερλίσια, έτσι. Έτσι, να σε καλά. Θερμοπυλών και έτσι, γεια. Τι κάνω, αφήστε. Μπορείτε να κάνεις υποβολή τένις. Για να πάμε στον επόμενο. Καλημέρα. Πολύ μεγάλη σύλληψη. Ναι. Ναι, καλημέρα. Γεια χαρά. Εγώ είμαι new entry. New entry, έλα. Είμαι το φάντασμα. Κι άλλο φάντασμα. Όχι, είναι το original. Από Αγία Παρασκευή, έτσι. Ναι. Σωστά. Είδες πόσο. Τι έγινε, λέει, σήμερα περάσει τον Ολυμπιακός Παναθηναϊκός? Ναι. Τι έγινε σήμερα το περάσει? Διότι είχες πάει στο γήπεδο. Ναι. Αν άκουγες πριν να μ' ακούγες. Είχε καλύτερη ατμόσφαιρα από το χθεσινό. Έλα. Είχε καλύτερη ατμόσφαιρα από το χθεσινό, ναι, μπορώ να πω. Ναι, καλά. Αν και στο γήπεδο της ΑΕΚ ο κόσμος είναι πιο κοντά στο γήπεδο. Ναι. Και αυτό σίγουρα είναι, το κάνει ξεχωριστό τον Νίκος Γκούμας. Εσύ με τον Κασπρό του Παναθηναϊκού έκανες περιγραφή? Όρθιος πάνω στα δημοσιογραφικά, στο δημοσιογραφικό τραπεζάκι. Με καπελάκι. Και ροκάνα. Και ροκάνα. Γι' αυτό άκουω ένα γύρω. Παιδιά, λέω χειριτήματα σε παιδιά που ακούνε τώρα. Πεπέ, ουέ και αλίμονο. Και στο Ζόρζ. Και στο Ζόρζ, στο Ουεά. Ουεά, Ζόρζ. Όχι στον Ουεά. Μετά το γέλιο αυτό. Σκλαβανά το είναι. Στον? Σκλαβανά. Γεια σου Ζόρζ, Σκλαβανά. Το ξέρω ότι είσαι ο Φάντομ. Ο Γκόστ, ναι. Γεια σου Νίκο. Λοιπόν, και στον επόμενο, Καλημέρα. Καλημέρα.
περιγραφή του. Μπρος. Ναι. Έλα. Α, έπεσε το τηλέφωνο, συγγνώμη. Τι έκανε? Έπεσε το τηλέφωνο. Πού? Κάτω. Ο Νίκος από ελληνικό. Ο Τάσος από Γκίζη. Ωραία. Πήγα να το παίξω και εγώ έμπειρος. Ναι. Γύρισα από τις διακοπές. Είχα πάει Σύρο. Μας έλειψες. Πώς το λένε, άκουσες τι έγινε στην Αμερική? Τι έγινε? Πήγε κάποιος σε μια μικρή πολιτεία, έτσι να ληστέψει μια τράπεζα και μπαίνει μέσα κατά τις 10 η ώρα το πρωί και του λέει ο υπάλληλος εκεί πέρα, συγγνώμη, αλλά μας ληστέψαν άλλοι. Έγινε αυτό σήμερα? Ναι. Και αυτός μαρμάρωσε και ήρθαν και τον παγλαρώσανε. Εν τω μεταξύ, ο υπάλληλος έλεγε ψέματα. Όχι, σοβαρά. Είναι ορισμός της καντεμιάς. Ο πας να ληστέψεις στη τράπεζα και να έχει προλάβει άλλος πριν. Μια τρομερή είδηση που είδα από άσχετα πράγματα πλην αθλητισμού ήταν αυτό που θα κάνουν, σκέφτονται να κάνουν στις φυλακές του Βελγίου. Έχουν διαμορφώσει κάτι κελιά με κρεβάτι, κουρτίνες, ξέρω εγώ και τέτοια, και θα επιτρέπεται το σεξ για κρατούμενους που είναι πάνω από 3 μήνες στην φυλακή. Ανάμεσα τους. Όχι. Αυτό επιτρέπεται. Και οι οποίοι αποδεδειγμένα έχουν δεσμό πάνω από 6 μήνες. Δηλαδή περισσότερο για τους παντρεμένους βέβαια, και αν κάποιος έχει δεσμό και τέτοια μπορεί να... Εκεί θα μπαίνουν κρυφές κάμερες, εκεί θα γίνεται σώση. Θα μειωθεί η εγκληματικότητα όμως. Αυτά είναι ελληνικά πράγματα. Για τον Τιτρού δεν ξέρω τι θα φέρουν. Τον Τιτρού θα φέρουν κανένα... Τέλος πάντων. Να πω ότι... Πάμε, παροιμία. Ναι, όποιος βγάλετε σκοντάφτη. Να, δεύτερη φορά. Και ένας αργός. Τρίτη, δεύτερη. Και να πω και ένα ανέκδοτο. Είναι η δεύτερη έκδοση του Γάιδαρου, όταν πάει για την άλλη μέρα στο φουρνό. Ναι. Πάει ο Γάιδαρος στο φουρνό, όπου τα έπαιξε πάλι ο φουρνάρης εκεί, του λέει ο Γάιδαρος, πιάσε μια μεσουσάμι. Του τη δίνει, πάει να φύγει ο Γάιδαρος, του λέει, συγγνώμη, δεν θα πάρετε σακούλα? Και λέει, όχι, έβαλα καλάθι στο ποδήλατο. Καλό, πολύ καλή νύχτα. Γεια σου, το βγάλε μόνος του. Και μόνο που το σκέφτηκε, καλό ήταν. Καλό. Τρομερό. Έχουμε ακούσει άλλα δύο με τον Γάδαρο. Ένα είναι ότι πήγε στο μπαρ και το άλλο τι ήταν, δεν θυμάμαι. Στο δέντρο πάνω πέντε σκάκι. Όχι, ρε. Αυτό ήταν άλλο, τα υποβρύχια. Όχι, τα τάγκ. Λοιπόν, πάμε στον επόμενο. Καλημέρα. Καλημέρα. Τι έγινε? Καλά, εσύ? Μια χαρά. Είσαι και λέγεσαι? Παύλος από Χαλάνδρη. Καινούριος? Καινούριος. Παύλος Χαλάνδρη. Σπριντ. Μάλιστα. Πόσο χρονών είσαι, Παύλο? 25. Wow. Κοντά μας. Για πες, Παύλο. Παροιμία. Τι να πω. Ναι. Το καλό το σήκω, η κουρούνα το τρώει. Καλή. Δεν την έχετε ξανακούσει? Εγώ την έχω ξανακούσει. Την έχω ξανακούσει, ναι, και εγώ. Το πουλί αλλάζει. Μάλιστα. Οκ. Καλώς. Να πω και ένα ανέκδοτο? Να πεις, δεν το λες τόση ώρα. Τι είναι γκέι, κίτρινο και γκέι? Πουστάρδα. Τα ξέρουμε αυτά, είμαστε εκπαιδευμένοι τώρα. Μια μέρα έγινε χαμός. Οκ, να είσαι καλά, Παύλο. Γεια χαρά. Με τα περιπτέρια και τα καρχαρίνια. Περιπτέρια και τα καρχαρίνια. Πάμε, καλημέρα. Χαιρετίσματα στο Βασίλειο από το Καματερό. Άντε μωρέ, τον έχει ξεχάσει το Βασιλάκι, ο οποίος όμως σήμερα στις 3 η ώρα ξέρεις τι μου είπε? Ναι, τι? Πήρε στην εκπομπή το απόγευμα. Ναι, και πήρε και το απόγευμα σε... Πού να δεις. Και λέει χαιρετίσματα στη Χριστίνα. Και τρώω τη Χριστίνα, λέω, και η Κατερίνα. Και λέει, ποια Κατερίνα? Ο Βασίλης λέει, δεν ασχολούμαι πια με την κυρία Κατερίνα. Ναι, λέμε μεσημεριάτικα. Ναι, λοιπόν, ξεκινάμε. Ένα συναίσθημα ένιωσα σαν του έρωτα του πρώτου όταν τον πρωταντίκρισα πάνω στο κοτερό του. Με ένα σινιάλο μου έγνεψε να πάω εκεί κοντά του και βλέποντας το ρόλεξ του ρώτησα το όνομά του. Καρδινάλιο τον ελέγανε, όμορφο ονοματάκι, και τότε το κατάλαβα πως χτύπησα λαβράκι. Τότε μου το ξεφούρνησε πως ήταν παντρεμένος, νόμιζε πως μετάραξε ο κατακαημένος. Αλλά όμως δεν με ένοιαζε να είμαι ιερωμένη. Κάλλιο να είσαι εγκόμενα παρά κερατωμένη.
Πολλά εγώ αποκόμισα από την ιστορία. Γούνες, δώρα, λεφτά και ανίποτα μεγαλεία. Ένα νησί μου αγόρασε μια βίλα στην Εκάλη και μια μαύρη πυρέτρια από τη Σενεγάλη. Σενεγάλη. Για να κάνει ρήμα, ρε παιδιά. Ωραίο, παρακάτω. Και μείναμε καιρό μαζί, κάναμε και ταξίδια, μέχρι που χρεοκόπησε και δεν τον ξαναείδα. Γιατί όπως καταλάβατε, δεν ήταν τα μάτια του μήτε και το κορμί του, μα τα λεφτά του αισθήματα που με έδεσαν μαζί του. Τα λεφτά του αισθήματα. Ταλεντάρα, Βέβαια, τι, εδώ και κάνεις Αλεξίου. Εκπληκτικό. Έλεγα ότι πόση ώρα το δούλευε στο λεωφορείο. 1/4, που ήταν η διαδρομή. Παιανία πήγε. Μου σε φλάς. Αυτό το ένα Πειραιάς Αγία Παρασκευή που το είχα πάρει μια φορά. Το χειρότερο να Αθήνα Παιανία, πίστεψε μου. 4-20 Πειραιάς Αγία Παρασκευή. Παίρνεις το πρωί, παίρνεις το κολατσόσι μαζί. Πάντως ήταν καλύτερο, πιο τα περάκια και όλα. επαγγελματικό από του Καρδινάλου. Ο Καρδινάλος το έλεγε εκείνη την ώρα, ξέρεις, έλεγε ποιητής φανφάρας. Φοβερό. Εγώ όμως μου έτοιμη. Ολόκληρο πράγμα. Εκπληκτικό όμως, έτσι. Πολύ καλό, πολύ καλό. Πολύ ωραίο. Και χαιρετίσματα στη Λίζα, άμα δεν κοιμάται, δηλαδή δεν έχει πάρει ο ύπνος. Έτσι, Λίζα, γιατί να σε έχει πάρει ο ύπνος. Λίζα, ξυπνά. Γιατί πιάνει τα αθλητικά και όταν ακούει αθλητικά ή βγάζει καντήλες και κοιμάται. Ένα από τα δύο. Και μπορεί να την έχει πάρει και ύπνος. Φιλάκια τέλος πάντων, να μου ακούει. Και κλείνω να πάρει και κανένας άλλος. Μπράβο. Γεια σου, Κατερίνα. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια. Καλημέρα. Είσαι ώρα. Καταπληκτική εκπομπή σας. Να σε καλά. Πρώτη φορά παίρνω τηλέφωνο. New entry, ναι, το κατάλαβα. Ναι, ο Κορνήλιος είμαι. Μάλιστα. Πάρει καλά που το κατάλαβες. Έτσι πως ξεκίνησες. Το ψάρωσες πάντως, αλήθεια τώρα. Το κατάλαβα. Μας ψάρωσε τέλος. Λοιπόν, να ξεμπερδεύουμε λοιπόν, στο κουφού την πόρτα όσο θες πρώτα. Πάρ' την πόρτα και φύγε. Όχι, δεν την παίρνω την πόρτα. Δεν την παίρνεις. Πορτάς δηλαδή. Μήπως και ακούσει. Λοιπόν, εγώ πήρα βασικά τηλέφωνο για την, πώς λένε, για τη Χριστίνα από κάτι τέλος πάντων, που είχε πάρει χθες τηλέφωνο. Από κάτι. Ναι. Μάλιστα, ευχαριστώ πολύ. Μπράβο. Λοιπόν, εν τω μεταξύ με πήρε τηλέφωνο πριν από κανένα μισάρο ο Ρουμάνος ξαδερφός μου, ο Κορνήλιος, και μου είπε ότι κάποια μέρα θα γίνει σαν τον Οφορίκο και αυτός και θα παίζει στο Champions League. Παράπονο το έχει. Αλλά του είπαμε τέτοια μαυρόγατα που είσαι δεν πρόκειται να κάνει. Δεν γίνεται. Λοιπόν, αυτά παιδιά γενικώς. Εντάξει. Λοιπόν, καλή. Να είσαι καλά, γατούλη μας. Γεια σου, γάτε. Στον επόμενο. Καλημέρα. Νόπα. Βέγκος. Παραγώνω. Ναι. Ναι, βέβαια. Τι? Κανές είστε, κανές συντριβές. Τι? Α, είναι... Ναι, δεν κατάλαβα και εγώ το... Mixed zone. Πάμε στον επόμενο. Καλημέρα. Καλημέρα. Γεια. Ο Μάριος με αγγίζει. Έλα Μαρία. Έχω πολύ καιρό να σας ακούσω. Επανήλθες. Είχα πάει διακοπές. Τώρα προσπαθούσα από τις 12.30 με το ζόρι για πιάσει τώρα. Πάλι καλά. Για πες μας την παροιμία σου αγαπημένη. Την παροιμία λοιπόν γελάει καλύτερα, αυτός γελάει τελευταίος. Έλεγα και εγώ δεν θα το πείτε ρε παιδί. Αυτός που γελάει τελευταίος δεν έχει πιάσει το αστείο. Να πω και ένα ανέκδοτο. Να πεις. Λοιπόν, αμερικάνικο. Μπανάνικε. Ναι. Το κουνούπι τώρα με τη μηχανή του Harley πηγαίνει, παίρνει την κομμενίτσα του, την κουνουπίτσα. Ξέρω, καβαλάει η κουνουπίτσα, του λέει πάτα το, γκαζώνει 100 κι άλλο του λέει η κουνουπίτσα 200, 300 κι άλλο του λέει. Ξαφνικά σταματάει το κουνούπι. Λέει η κομμενίτσα γιατί σταμάτησες να λέει μπήκε μια μύγα στο μάτι μου. Παλιό και καλό. Καληνύχτα Μάριε, καληνύχτα. Και να περάσουμε στον τελευταίο μας και επόμενο. Καλημέρα. Ο τελευταίος και ο καλύτερος είναι ο Όμηρος από την Κηφισιά. Έλα ρε Όμηρε. Λέω και τι έγινε. Πάλι τελευταίος. Την άλλη φορά είχε πάρει ο Σίμης τελευταίος, εγώ 1 η ώρα είχα πάρει. Ναι. Ας είναι βεβαίως. Τέλος πάντων, λοιπόν, επειδή ο χρόνος μας πιέζει, μπράβο, να πω πρώτα απ' όλα συγχαρητήρια στη Μέρη η οποία κάνει παρέα στα παιδάκια από εδώ και από εκεί. Στα σπίτια, ας πούμε, και θυμάται βεβαίως όπως μας είπε και δεν θέλω να το αμφισβητήσουμε αυτό. Και θέλω να της πω, ας πούμε, ευθέως από το ραδιόφωνο ότι μόνος είμαι και εγώ σπίτι, ας πούμε, και όποτε θέλει μπορεί να περάσει. Ας πούμε, και ωραίο σπίτι έχω και αυτοκίνητο έχω. Και κότερο, ναι, έχω και κότερο, πάμε μια βόλτα, ναι. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι λίγο μακριά, το πιάνω και δεν μπορώ να παίξω. Τέλος πάντων,
Λοιπόν, όσον αφορά για την παροιμία, ακούστηκαν πάρα πολλές, ας πούμε. Αυτή τη στιγμή μου ήρθε μία, ας πούμε, αν και δεν έχει καμία σχέση με μένα, για ένα φίλο μου, την αφαιρώνω σε ένα φίλο μου που είναι λίγο γκέι, τέλος πάντων. Μάνα μου, αν θες να Γιάννο, πάντρεψέ με με το Γιάννο. Λοιπόν, αυτή είναι η παροιμία, ας πούμε, η οποία είναι πάρα πολύ καλή. Και δυστυχώς θέλω να πω και ένα ανέκδοτο ακόμα. Ευτυχώς μάλλον. Λοιπόν, ήταν μέσα ο Τωτός και η τάξη φυσικά και κάνανε μάθημα αγγλικών. Και ήταν έξω ο Κωστάκης, χτυπάει την πόρτα, τάκ, τάκ, τάκ. Who is, λένε τα παιδάκια μέσα στην τάξη, who knocks the door. Και λέει ο Γιωργάκης απ' έξω, ο Γιώργος. Who Γιώργος, Γιώργος Γεωργίου. Αχαχαχαχα. Γελάνε όλοι εκεί μέσα, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων πάει η Ανούλα, ξέρω εγώ, χτυπάει την πόρτα, τάκ, τάκ, τάκ. Who knocks the door. Who I, Μέρνη Μωρόε. Χαχαχαχαχα. Γελάνε όλοι εκεί μέσα. Μετά πάει και ο Τωτός απ' έξω, χτυπάει την πόρτα, τάκ, τάκ, τάκ. Who knocks the door. Who I, αγαμίσου. Ελπίζω να μην έριξα το επίπεδο της εκπομπής. Όχι, τέτοια ώρα 2 και 3. Τέτοια ώρα έτσι δεν νομίζω. Τέτοια ώρα τέτοια λόγια. Τέτοια ώρα τέτοια λόγια, άλλη παροιμία Λοιπόν, καλή. χαιρετίσματα σε όλου τη ζωγράφου, χαιρετίσματα σε εσάς, σε όλους και στον φοβερό το Σταύρο Βρανά που λείπει, του οποίου η φωνή με έχει ενθουσιάσει και το γέλιο του ακόμα περισσότερο. Πρέπει να έρθεις εδώ πέρα να το κάνουμε στέρεο, να το μαγνητοφωνήσουμε. Εσύ, Σταύρος, είχε. Την άλλη φορά που θα πάρω, σας το λέω, θα σας το βάλω να το ακούσετε. Το έχω ηχογραφήσει με τον Ευθύμη που είχε πάρει τηλέφωνο. Ναι. Νομίζω πρέπει να γίνει, ας πούμε... Πρέπει να γίνει ένα από τα σήματα του σταθμού μας. Ακριβώς, best seller, ας πούμε, και Της εκπομπής τουλάχιστον σήμα. Ωραία. Να σε καλά, Όμηρα. Γεια σου, Όμηρα. Να σε καλά, τα ξαναλέμε. Έτσι. Βέβαια. Καλό σου βράδυ, καλό ξημέρωμα στην Κηφισιά στον Όμηρο. Είναι ο Spirit FM, ήταν οι 3 σωματοφύλακες. Κόνσερ. Ναι. Καλησπέρα. Ποιος? Νίκος από Ελληνικό. Έλα, Νίκο. Τι κάνετε, παιδιά? Μια χαρά. Λοιπόν, για το quiz Ναι. θα έπαιρνα καλύτερα τα λεφτά. Και τώρα ένα ανέκδοτο, το ξέρετε αυτό με τους ψήλους. Με τους ψήλους, το έχουμε ακούσει. Πολλά υπάρχουν. Για λέγε. Όχι με τους ψήλους, με τους... Ψηλούς. Με τους ψήρες. Δεν πες το. Λοιπόν, είναι ένας μαλλιάς και έχει ψήρες στα μαλλιά του. Πάει στο γιατρό, γιατρέ, τι να κάνω, λέει. Να, παιδί μου, λέει, πήγαινε, λέει, βάλει το κεφάλι σου μέσα στο ψυγείο, στην κατάψυξη. Και θα παγώσουν οι ψήρες και θα πεθάνουν. Λέει, εντάξει, πάει το βάζει. Σε μια στιγμή κατεβαίνει μια ψήρα κάτω έτσι στο κούτελο, του κάνει πω φίλε, λέει, κάναμε κάτι σκι, λέει, κάτι φοβερά, λέει, ωραίο χιονοδρομικό έφτιαξες. Μετά λέει, γιατρέ, τι έγινε, λέει, να, λέει, τίποτα. Λέει, βάλ το, λέει, μες στο φούρνο, θα καούν οι ψήρες και εντάξει, θα βρεις την υγειά σου. Πάει την επόμενη μέρα, κατεβαίνει πάλι μια ψήρα κάτω, του λέει, άσε φίλε, λέει, ηλιοθεραπεία, λέει, πάνω στους απλώς. Γυαλί, λίγο ψήρες. Φοβερά, λέει, περάσαμε, πάλι, ευχαριστούμε πολύ. Του κάνει ο γιατρός, λέει, τελευταία λύση είναι να πας σε μια κοπέλα με πολύ μαλλί και να κολλήσουν πάνω τους και να πηδήσουν από τη μια μεριά στην άλλη. Πάει την επόμενη μέρα, λέει, τι έγινε, παιδί μου? Να, γιατρέ, λέει, κοιτάξτε, λέει, κατέβηκε πάλι ψήρα και μου λέει, πω, λέει, φοβερά περάσαμε, λέει, κάναμε πόλεμο και με τους δίπλα και πήραμε 30.000 εχμαλώτους. Να σε καλά, Νίκο. Καλό ξημέρωμα στο ελληνικό. Θα περάσουμε στον επόμενο. Άκου να δεις τώρα. Είναι 2 ψήρες τώρα και κάθονται σε ένα πεζοδρόμιο και θέλουν να περάσουν απέναντι. Και λέει ο ένας στον άλλον, φίλε, λέει, πώς θα περάσουμε απέναντι? Λέει, θα πάμε με τα πόδια ή θα πάρουμε άνθρωπο? Συμβολογραφείο, τέλος πάντων. Μπαίνουν μέσα ένας γέρος, ξέρω, μιλάμε για πολύ χάλια ο τύπος. Έτοιμος δηλαδή για τον τάφο. Και από πίσω του μπαίνει μια γριά, ας πούμε, τα ίδια και χειρότερα. Μπαστούνια, έξι, δηλαδή τους πηγαίνανε με τάφ, πηγαίνανε με πατερίτσες, ξέρω, διάφορα τέτοια. Τα πήραν, πέσαν πάλι σε κάτι πολυθρόνες απάνω, ας πούμε. Χυθήκανε. Ναι, χυθήκανε. Τέλος πάντων, πήραν το σχήμα της πολυθρόνας. Λέει, λοιπόν, το λέει ο συμβολιασμός, βάζει τάφασε, σου λέει, τι θέλουν αυτοί οι άνθρωποι? Λέει, τι θέλετε, λέει, κύριε, τι μπορώ να σας χρήσιμος, ας πούμε. Ναι, λέει, στάσου, μιλάει ο παππούς, λέει, παιδάκι μου, θέλουμε να χωρίσουμε. Να χωρίσετε? Συγγνώμη, λέει, πόσα χρόνια είστε παντρεμένοι? 62. Πόσο χρονών είστε εσείς? Εγώ είμαι, λέει, 105. Λέει, εσύ για πόσο είσαι? Εγώ, παιδάκι μου, 103 είμαι.
Συγγνώμη, λέει, τώρα λέει, είστε τόσα χρόνια παντρεμένοι, 62 χρόνια, λέει, είστε 105 εσείς, λέει, 103 εσείς. Γιατί θέλετε να χωρίσετε τώρα?